Οκ. Καλησπέρα σε όλους ή καλημέρα από όπου και με ακούτε. Λοιπόν, είμαι ο Βασίλης, σας καλωσορίζω στην σημερινή μας επίσημη ενημέρωση της ομάδας μας για το Infinii. Διανύουμε την πιο δυνατή, μια pro-launch περίοδο πριν ξεκινήσει το Infinii Live σε όλο τον κόσμο. Ένα OK μόνο θέλω, όσοι είστε μέλη μας, στο προσωπικό μας event, ένα OK ότι βλέπετε εδώ την οθόνη μου στο Facebook και ότι με ακούτε καθαρά. Ένα OK παρακαλώ. Ωραία, βλέπω στην άλλη οθόνη παίζει κανονικά, οπότε δεν θα έχουμε πρόβλημα. Οκ, κάποιοι μου απαντάτε σε προσωπικό μήνυμα, είμαστε οκ. Τέλεια. Πάμε για ένα γρήγορο βιντεάκι. Να μάθει και ο κόσμος που ίσως μας βλέπει πρώτη φορά για το τι ακριβώς πρόκειται. Alright guys, we are here at the event. The time has come. That's right, the doors just opened. Alright guys, we are here at the event. The time has come. That's right, the doors just opened. There's a crazy amount of energy. Everybody's excited because the moment has finally arrived. Here with one of the amazing leaders who's been here from the start. We have just hopped off the bus where everybody has been shuttled over. This store is packed. It's crazy. People are already shopping. If you notice, we ran out of carts. This is the simplest business. I love it, and I'm making a lot of money. ESD is just going to be a small part of the big umbrella, which is Infinii. And I think it's going to be incredible. What we've done so far has proved that we have something incredibly powerful. And with everything that's coming out right now, there's no limit to what we're going to do. So I'm super excited. I hope you're excited. I'll see you guys inside. We are here at day 2 of the event. We are about to get underway. But we totally destroyed that store last night, and they were so great to us. You're going to see an amazing spectacle of what's to come and why this company is so great. We're here. We're going out to dinner. We're getting treated. VIP treatment. We got the Hummer limos. Αυτό ήταν απλά ένα μικρό πρόμο βιντεάκι που είχε γυρίσει το Infinii στο τελευταίο event. Να κάνω ένα share screen μάλλον την οθόνη μου. Την κάμερά μου, να με βλέπετε κιόλας, δεν κρυβόμαστε εδώ πέρα. Λοιπόν, να μεγαλώσω και να μικρύνω και την ανάλυση στο Facebook γιατί μου βγήκαν τα μάτια. Λοιπόν,
Αυτό είναι απλά μια μικρή λάμψη, μια μικρή ένα screenshot, ας το πούμε, από το event, το τελευταίο, στο Ορλάντο που έγινε, όπου ξεκίνησε επίσημα για εμάς που είμαστε ήδη στο DSD, το Infinii. Είχαμε πει και κάποια πράγματα σε μια προηγούμενη ενημέρωσή μας. Αυτή είναι η επίσημη ενημέρωση της ομάδας μας στα ελληνικά, των μέρες από 1η Δεκεμβρίου, όπου επίσημα θα ξεκινήσει και θα ανοίξει τις πόρτες του Infinii για όλους, για να μπορεί ο κόσμος να μάθει ποιοι είμαστε, τι κάνουμε και τι μπορεί να κάνει μαζί μας. Η αλήθεια είναι ότι το DS Domination, που ξεκίνησε με το dropshipping, το eBay, το Amazon, όλα αυτά που ξέρετε, δεν μας είχε συνηθίσει σε τόσο μεγάλα πράγματα. Πραγματικά, αυτό που θα ζήσουμε τις επόμενες μέρες, και όσοι με ακούτε σήμερα, μέρα 17 Νοεμβρίου, σήμερα 17 Νοεμβρίου 2015, όσοι και όσες με ακούτε σήμερα, που οι περισσότεροι φαντάζομαι είστε ήδη στην ομάδα μας στο DS Domination, είστε οι πιο τυχεροί και οι πιο τυχερές από όλους. Γιατί? Σημειώστε την ημερομηνία, θα πούμε στη συνέχεια τα πάντα, αλλά σημειώστε την ημερομηνία και την ώρα. Αύριο το πρωί, 18 Νοεμβρίου δηλαδή για την Ελλάδα, 8 το πρωί, 12 μεσάνυχτα Αμερικής Central Time, 8 το πρωί Ελλάδας, θα ανοίξουν πάλι οι πόρτες του Infinii για 7.000 επιπλέον μέλη. 7.000. Ήδη είχαν άνοιξαν για περίπου 48 ώρες, ίσα-ίσα ούτε 48, μια μισή μέρα, και μπήκανε 1.000 άτομα. Επειδή πρέπει να γίνουν κάποιες ρυθμίσεις, όπου θα δείξουμε σε λίγο πώς λειτουργεί το Infinii και να μπορεί να τα αντέξει το σύστημα, θα ανοίξουν τώρα επιτέλους, μετά από μια εβδομάδα και από σήμερα μέχρι και την Παρασκευή, από ό,τι ξέρω, Παρασκευή Αμερικής, αν δεν αλλάξει κάτι μεσάνυχτα, για να μπορούν όλα τα μέλη του DS Domination που έχουν άμεση αποκλειστική προτεραιότητα να μπουν στο Infinii. Οπότε σημειώστε την ώρα, αύριο το πρωί 9 η ώρα, 8 η ώρα, δηλαδή το πρωί της Τετάρτης, μιλήστε με τον sponsor σας, τον appliance σας στο DS Domination, για να σας δώσει το invitation link. Δεν υπάρχουν affiliate links, πλέον όπως το DS Domination, ούτε από το DS Domination κάποιοι με ρωτάγατε μπορείτε να πάρετε μέρος. Λοιπόν, αυτό θα ξαναπούμε πάλι στο τέλος, απλά μια υπενθύμηση, γιατί έλαβα πάρα πολλά προσωπικά μηνύματα τις τελευταίες 2 ώρες για το πώς θα γίνει, δεν έχω link κτλ. Αυτό για να σας καθησυχάσω. Όσοι με ακούτε τώρα και όσοι με ακούτε live, ή το βλέπετε σε replay λίγες ώρες μετά, μέχρι το πρωί της 8 της Τετάρτης, είστε 100% καλυμμένοι. Το κλείσαμε αυτό. Λοιπόν, θα έχουμε σε λίγα λεπτά, μίλησα με τον Jesse Sign, το νούμερο 1 member του DS Domination, κοντραροχτυπιού μας τις τελευταίες εβδομάδες στα leaderboards, θα είναι σε λίγα λεπτά μαζί μας. Οδεύει προς το σπίτι του, με ειδοποίησε, οπότε θα έχουμε τη χαρά να τον ακούσουμε και να κλείσει τη σημερινή ενημέρωση, λέγοντάς μας όλα τα καλά που θα έχουμε, όλα τα καλούδια, τα goodies που θα έχουμε στα χέρια μας, ειδικά εμείς που θα ξεκινήσουμε τώρα στο Infinii. Αποφασίσαμε να κάνουμε μια αποκλειστική συνεργασία μαζί του πάνω στο κομμάτι του Infinii. Ό,τι έχουμε με το DS Domination, θέλω να ξέρετε, δεν αλλάζει τη δουλειά μας. Όσα μέλη μας είστε ήδη που με ακούτε και έχετε ήδη ξεκινήσει το DS Domination, συνεχίζουμε κανονικά. Και εγώ προσωπικά. Το eBay το αγαπάω. Το Amazon το αγαπάω. Το Google το αγαπάω. Το Facebook, τώρα που ξεκινήσαμε και το Facebook, το αγαπάω. Δεν τελειώνει η δουλειά μας. Δεν σταματάμε. Κάτι που είναι πετυχημένο. Γιατί να τα αλλάξουμε, αν δεν έχει σπάσει. Σωστά. Λοιπόν, οπότε πάμε έτσι πολύ γρήγορα, αφού πούμε κάποια πράγματα για την ομάδα μας, να μπούμε και στο Infinii και το τι να κάνουμε. Το όλο concept της ομάδας μας, που οι πιο πολλοί ίσως το ακούτε πρώτη φορά, αν είστε σήμερα συνδεμένοι ή το βλέπετε σε replay αυτό το βίντεο σε κάποια σελίδα, ή στο Facebook, στο YouTube, η ομάδα μας ξεκίνησε πριν από περίπου 2 χρόνια. Είναι περίπου παρά 3 μέρες, 4 νομίζω, που έκανα την πρώτη μου πώληση στο eBay. Σαν μετανάστης στη Σκωτία με τη γυναίκα μου, χωρίς τον ήλιο μοίρα. Με περιορισμένα χρήματα, σε μια χώρα που μας καλοδέχτηκε. Δεν είχαμε πρόβλημα, αλλά δεν ξέραμε τι θα ξημερώσει. Με έναν ελαφρύ χειμώνα για τα δεδομένα της Σκωτίας, κάπου βρήκαμε το eBay. Έτσι ξεκινήσαμε και προσωπικά κάναμε την πρώτη μας πώληση και τέλη Νοεμβρίου. Ήταν 20-25 Νοεμβρίου η πρώτη μας πώληση και βγάλαμε περίπου 3 ευρώ.
ήταν γύρω στα $7, μαζί με τα fees, με αλλαγή συναλλάγματος κτλ. Καταλήξανε γύρω στα 3-4 ευρώ στο πορτοφόλι μας. Okay. Λοιπόν, τίποτα, αλλά αυτό που έγινε 2 χρόνια μετά, πραγματικά ήταν απίστευτο. I think, okay, θα μιλάμε λίγο ελληνικά και αγγλικά. I think we have Jesse with us. Just to test our mics, Jesse, can you hear us? Can you hear me? Yeah, I can hear you. Okay, awesome, Bill. Awesome. It's very nice to have you here with us. I was explaining to my guys and girls here, to my team, what's going on within Infinii, a short, let's say, a short information of what's going on. And after we do some further information for Infinii in Greek, I believe you will not understand the word, but Yeah. the presentation will be in English. So at the end of this short presentation, I'll be glad, and about 100 of us, 100 viewers right now, to hear from you what's going on with the Wealth Network, what's coming with Infinii, how lucky and thankful we will be to join you to this movement. So if you can please hold for about 10-15 minutes, and then I'll give you the mic to blow us away. Okay, no problem, Bill. No problem. Ωραία. Όπως έλεγα λοιπόν, θα έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα σήμερα. Θα κάνω μια κοινή χρήση της οθόνης μου και για να κλείσω αυτή τη μικρή εισαγωγή, 2 χρόνια μετά, μαζί με την Κατερίνα, δεν πιστεύαμε πόσα εκατοντάδες μέλη από Ελλάδα και Κύπρο θα έρθουν κοντά μας, θα κάνουν τις πρώτες τους πωλήσεις, μας ακολουθούν. Ξεκίνησαν δειλά-δειλά με το eBay, dropshipping, δηλαδή χωρίς να έχουν δικό τους stock, δικά τους προϊόντα, να τα αποθηκεύουν, να τα πακετάρουν. Δεν κάνουμε τίποτα από όλα αυτά. Προσωπικά σας μιλάω από το δωμάτιό μου. Εδώ πέρα δίπλα είναι η σιδερόστρα, εδώ είναι η ντουλάπα μου, εδώ είναι το γραφείο μου. Δεν είμαι σε ένα χλιδάτο ξενοδοχείο, ούτε σε ένα χλιδάτο σπίτι, ούτε είμαι σε ένα γραφείο κλεισμένος. Είμαι στο γραφείο στο σπίτι μου, όπως και όλα τα μέλη μας. Έχουμε εκατοντάδες ιστορίες επιτυχίας και πραγματικά νιώθουμε τόσο ευγνώμονες και τόσο τυχεροί που επιτέλους βρήκαμε κάτι που δουλεύει 100% online. Και αυτό που θα δείτε σήμερα, ειδικά όσοι μας ακολουθείτε εδώ και 2 χρόνια στο eBay, στο Amazon, στο DS Domination, πραγματικά θα χάσετε τον ύπνο σας. Πάμε γρήγορα, θα κάνω κοινή χρήση. Θα κάνω share screen, ένα short presentation που έχουμε σε PDF, μισό λεπτάκι. Κάνω κοινή χρήση. OK. Λοιπόν, βλέπω, OK, πρέπει να το βλέπετε όλοι. Ένα OK, παιδιά, θα αλλάξω λίγο τη διαφάνεια, απλά για να δούμε ότι αλλάζουν διαφάνειες και δεν έχουμε πρόβλημα. Μισό λεπτάκι. OK. Θέλω να μου πείτε ότι βλέπετε και την επόμενη διαφάνεια, ότι παίζει κανονικά, για να μην κολλήσουμε σε μία διαφάνεια, παρακαλώ. Ένα OK, ότι βλέπετε την οθόνη μου. Πρέπει να βλέπετε ένα PDF που λέει A revolution is happening. Ένα OK. Ωραία. 2-3 OK, παιδιά, ότι βλέπετε την οθόνη μας. Κάποιοι φαντάζομαι απαντάτε και στην επίσημη σελίδα, αν δεν είναι στην ομάδα μας, που είναι το βίντεο αυτό. OK, τέλεια. OK, ο πλανήτης, ωραία, τέλεια, σούπερ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, το Infinii, όπως λέει το Double Infinity, στο άπειρο δηλαδή, άπειρο ή στο άπειρο, θα έχει πραγματικά άπειρες endless possibilities. Και 1-2 παραδειγματάκια για όσους μας ακούτε πρώτη φορά ή όσους το βλέπετε σε replay, ίσως κάποια επόμενη μέρα, μέσα στην χρονιά, ξέρω εγώ, λίγο αργότερα, όχι live. Θέλω να καταλάβετε το πού οδεύει η τεχνολογία, πού οδεύει το εμπόριο, μια πολύ γρήγορη εισαγωγή πριν μπούμε στο zoom του Infinii. Πλέον όλα πάνε, παιδιά, ηλεκτρονικά. Ο λόγος που και εγώ ξεκίνησα ήταν γιατί έβλεπα το movement. Η πρώτη μου επιτυχία έγινε μέσα από το YouTube. Πλέον τηλεοράσεις, κανάλια, μεγάλα ιδεοσιογραφικά, αν το πω σωστά, πρακτορία, πάνε online. Προσωπικά το YouTube κανάλι μου, που από εκεί ξεκίνησα,
Ήταν η αρχή των πάντων, το Big Internet Marketer, η σελίδα μου στο Facebook μου έχει αποφέρει εδώ και 2 χρόνια, όχι σαν YouTube partner, αλλά σαν affiliate στο DS Domination, πάνω από $68.000. Okay. Δεν είναι και λίγα χρήματα, δεν είναι τα μόνα. Έχουμε, είπαμε, το eBay και το Amazon. Απλά να σας δείξω ένα παράδειγμα, την δυναμική που έχει πλέον το YouTube, που είναι δωρεάν στην ουσία, το Facebook, οι σελίδες και όλα αυτά. Εφαρμογές συνεχώς, όλοι είμαστε με ένα κινητό, με ένα smartphone στο χέρι. Και να ξέρετε, από το Facebook που κοίταγα κάποιες στατιστικές, κοντά στο 50%, 4,5 στους 10 χρήστες στο Facebook αγοράζουν και πλοηγούνται και αγοράζουν, κάνουν συναλλαγές μέσα από το κινητό τους, από τη mobile εφαρμογή του Facebook. Στο eBay είναι νομίζω 3 στους 10 ή 4 στους 10. Και κάπου το ίδιο και στο Amazon. Με λίγα λόγια, είμαστε όχι απλά online, είμαστε και mobile πλέον. Θα τα εκμεταλλευτούμε όλα αυτά βήμα-βήμα μέσα στο Infinii. Και εδώ έρχεται το μεγάλο θαυμαστικό, αν μπορώ να το πω έτσι. Δηλαδή, όλα πλέον, ό,τι έχει να κάνει πλέον με αγορές, επίπλων, προϊόντων γενικότερα, οτιδήποτε μπορεί να αγοράσει κάποιος, πλέον μπορεί να το αγοράσει online. Και αυτά τα νούμερα είναι πάρα πολύ συντηρητικά που βλέπετε. Είναι μόνο ό,τι αφορά σε πωλήσεις προϊόντων, φυσικών προϊόντων, $11 τρισεκατομμύρια. Δεν μιλάμε για software, για παιχνίδια και όλα αυτά, είναι πολλαπλάσιο το νούμερο. Αλλά ό,τι έχει να κάνει με προϊόντα είναι πάνω από $11 τρισεκατομμύρια. Όλα τα μεγάλα store, οι leaders φυσικά του e-commerce, eBay, Amazon, Facebook κτλ. Έχουν το μεγάλο μέρο της πίτας, αλλά πλέον όλα τα καταστήματα είναι online. Και εδώ έχετε το μεγάλο ερωτηματικό. Πώς μπορεί ο καθένας από εμάς να πάρει το κομμάτι της πίτας του από αυτά τα $11 τρισεκατομμύρια. Εδώ δεν θα σας μιλήσουμε ούτε για, για το super duper προϊόν, ούτε για το super duper βιταμινούχο ρόφημα, οτιδήποτε για αριστερό μπιχλιμπίδι, το οποίο θα το πουλήσεις στους φίλους και θα γίνεις πλούσιος. Μακριά από μας. Εδώ θα σας δείξουμε πώς καταφέραμε εδώ και 2 χρόνια να μπούμε σε αυτή την πίτα των 11 τρισεκατομμύριων και πώς από σήμερα θα μπορούμε να έχουμε το μεγαλύτερο κομμάτι της πίτας στο e-commerce. Να πάω λίγο πιο κάτω, την ενημέρωση. Λοιπόν, εδώ είναι κάποια προσωπικά αποτελέσματα. Έχουμε και στην ομάδα μας. Αυτό είναι ένα screenshot των πωλήσεων των προσωπικών μου, όχι της Κατερίνας, της γυναίκας μου, ότι έχει να κάνει μόνο με μένα προσωπικά. Με τη γυναίκα μου, όσο ξέρετε, είμαστε παντρεμένοι. Με την Κατερίνα. Έχουμε 2 διαφορετικές επιχειρήσεις πρακτικά. Αυτό κάνουν και πάρα πολλά ζευγάρια. Αυτό είναι ό,τι αφορά το δικό μου κομμάτι της δουλειάς. Λοιπόν, και μαζί με την Κατερίνα, με τα νούμερα της Κατερίνας, συνολικά 3 eBay accounts, 4 Amazon seller accounts, συν Google Store. Το Facebook τώρα ξεκίνησε, οπότε δεν έχω να σας δείξω κάτι σε σοβαρό νούμερο. Σε λίγες εβδομάδες από τώρα θα πούμε και για το Facebook. Όλα αυτά, παιδιά, σε 2 χρόνια από προσωπική δουλειά, μιλάμε για τζίρο πάνω από 700-750.000 ευρώ. Αυτά που βλέπετε είναι λίρες, είναι και δολάρια, είναι σε 2 χώρες, είναι χιλιάδες πωλήσεις, είναι πάνω από 5.000-6.000 πουλημένα προϊόντα. Συν της Κατερίνας πάνω από 700-750.000 ευρώ ο τζίρος πωλήσεων. Okay. Λοιπόν, τα κέρδη θα τα πούμε άλλη στιγμή, αυτά τα ξέρει ο λογιστής μου. Εδώ πέρα όμως δεν είμαστε μόνοι. Έχουμε πάρα πολλά αποτελέσματα στην ομάδα μας, ήδη από dropshipping, δηλαδή χωρίς να έχουμε κάτι αγορασμένο στο καρισμένο σπίτι μας, πουλώντας ακριβά, αγοράζοντας μετά την τον πελάτη. Sell high, buy low. Κωνσταντίνος, σε ένα μήνα, 782 ευρώ σε μία πώληση, μάλλον. Ένα μηνιάτικο σε μία πώληση. Και στην Αμερική, η Βάσο, $916 μέσα σε μία πώληση. Πόσο μαγικό είναι αυτό, και δεν είναι η μόνη. Ο Πάνος εδώ πέρα, 3.183 πωλήσεις, transactions στο eBay, πάνω από 150.000 λίρες ο τζίρος. Και έχουμε εκατοντάδες άτομα, μπορώ να σας δείχνω από τώρα μέχρι αύριο, όσοι μας παρακολουθείτε καιρό στο Facebook, στα social media, έχετε δει τα αποτέλεσματά μας, άτομα που δεν είχαν ποτέ τους πουλήσει τίποτε online. Ούτε καν χρειάστηκε να στρατολογήσουν έναν άνθρωπο. Εδώ είναι το μαγικό της υπόθεσης. Δεν χρειάζεται να ασχολείσαι με recruiting, με sponsoring, με τίποτα από όλα αυτά. Μόνο καθαρά κέρδη από πωλήσεις. Βλέπετε εδώ πέρα ο Νίκος πάνω, πρώτη πώληση. Ο Γρηγόρης αριστερά, 27 πωλήσεις και 15 θετικά feedback σε λίγες εβδομάδες.
άπειρα αποτελέσματα. Okay. Πάμε όμως να δούμε πώς θα μπορούμε αυτό να το μεγιστοποιήσουμε και τι έρχεται για εσάς που είστε ήδη στην ομάδα μας, είστε προνομιούχοι που ακούτε σήμερα αυτή την ενημέρωση για να πάρετε άμεσα μέρος. Εδώ είναι κάποια facts, κάποια δεδομένα. Το μεγάλο πακέτο της αγοράς, πριν δείξαμε κάπως σαν τρισεκατομμύρια σε τζίρο. Το 1,5 τρισεκατομμύριο, περίπου το 70% το έχουν κυριότερα αυτοί εδώ οι τρεις. Amazon, Facebook και eBay. Και εμείς δουλεύουμε με όλους αυτούς στο Infinii μέσα. Απλά τα κάνουμε λίγο πιο αυτοματοποιημένα από ό,τι μας είχε συνηθίσει το DS Domination. Λοιπόν, για να δω ενημέρωση. Ωραία, αλλάζουμε κανονικά διαφάνειες. Θα τις κεντράρω λίγο καλύτερα για να μην ζαλίζεστε. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα νούμερα που έχουν ήδη κάνει από την αρχή που ξεκίνησε το e-commerce στην κοινότητά μας μέσω του DS Domination και πλέον στο Infinii τα μέλη μας. Πάνω από 2 δις δολάρια σε τζίρο. Okay. Εδώ είναι ένα screenshot από το τελευταίο event. Okay. Πάνω από 2 δισεκατομμύρια. Οι επιταγές που βλέπετε και τα νούμερα, θέλω να κάνω ένα μικρό disclaimer, okay, πριν πάμε παρακάτω, γιατί αυτή την ενημέρωση τη βλέπει οποιοδήποτε online εκεί έξω, δεν είναι σε μια κλειστή αίθουσα, σε ένα GoToMeeting, είναι στο Google Hangout. Ένα μικρό disclaimer, μια μικρή επισήμανση, ό,τι νούμερα βλέπετε, ό,τι νούμερα ακούτε, ό,τι νούμερα θα σας πούμε και θα σας δείξουμε, δεν εγγυάται την επιτυχία κανενός, είναι καθαρά προσωπική δουλειά, προσωπικές εργατόρες, προσωπικός μόχθος. Δεν εγγυάται την επιτυχία σας, σε καμία περίπτωση, αλλά αυτό που έχουμε να σας πούμε και σας δείχνουμε στην πράξη είναι ότι όσα άτομα μας ακολουθούν εκπαίδευση, μένουν μαζί μας, είναι μέρος της επιτυχίας της δικιάς μας, θα έχουν τα ίδια αποτελέσματα, παρόμοια, λιγότερο ή και πολύ καλύτερα. Okay. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Το Infinii, λοιπόν, θα ενσωματώσει κατά κύριο λόγο 3 βασικά πράγματα. Το ένα είναι τα Springboard. Τι είναι το Springboard? Το Springboard θα είναι ένα co-op πρόγραμμα, δηλαδή, αν το πω στα ελληνικά, co-op πρόγραμμα είναι συνεργατικό, να το πούμε έτσι. Θα σας δείξω και ένα παράδειγμα ακριβώς αμέσως, όπου θα μπορεί ο καθένας να μπαίνει άμεσα με ελάχιστα χρήματα, χωρίς να χρειάζεται να ρισκάρει κάτι, χωρίς να επενδύσει πάλι, χωρίς να μιλάει με προμηθευτές, χωρίς να κάνει τίποτα από όλα αυτά, να μπαίνει άμεσα στη μεγαλύτερη αγορά του πλανήτη, στο Amazon.com. Amazon.com. Για όσους το ξέρετε, το Amazon το 2013 έκανε πάνω από, νομίζω, 2 δισεκατομμύρια προϊόντα έστειλε μέσα στην πλατφόρμα του. Πέρυσι, το 2014, το πολλαπλασίασε. Έστειλε πάνω από 5 δισεκατομμύρια προϊόντα σε πελάτες. Εκ των οποίων, το 40%, τα περίπου 2 δισεκατομμύρια, ήταν από third party sellers, δηλαδή από άτομα σαν εμένα, σαν εσάς, κάποιοι που ήδη πουλάτε και στο Amazon, που κάνουν αυτή τη δουλειά. Είναι ένας γίγαντας που συνεχώς μεγαλώνει. Πώς το ξέρω? Τα αποτελέσματα σας τα έδειξα πριν. Πάνω από $500,000 συνολικά, 300.000 ευρώ ήταν ο τζίρος μας μόνο από Amazon Αγγλίας και Amazon Αμερικής. Είναι ένας γίγαντας. Και θα έχετε όλη την ευκαιρία να μπείτε άμεσα σε αυτό που λέγεται Amazon. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, λοιπόν. Τα Springboard, τα λεγόμενα co-ops. Θα δείξω σε λίγο ένα παράδειγμα. Το άλλο θα έχει να κάνει με το Digital Marketplace. Τι σημαίνει Digital Marketplace? Θα έχουμε άμεση πρόσβαση σε μια κοινότητα και σε προϊόντα ψηφιακά, ό,τι έχει να κάνει π.χ. που θα μπορεί να βοηθήσει τη δουλειά μας. Αν έχετε ήδη εσείς κάποιο ψηφιακό προϊόν που έχετε εκεί έξω, π.χ. μπορείτε να διαθέσετε και τις υπηρεσίες σας. Αν είστε web designer, για παράδειγμα, ή αν έχετε κάποιο training που θα βοηθήσει την κοινότητα, αυτό μπορεί να εξεταστεί από το Infinii και να μπει στο marketplace. Και θα έχετε άμεσα χρήματα από εκεί, από κάποια πώληση που θα γίνει, κάποιος θα αγοράσει το δικό σας προϊόν, ή αν συστήσετε κάποιον που εσείς ξέρετε, θα μπορείτε να έχετε και από εκεί referral commission. Θα είναι δηλαδή ένας οργανισμός ο οποίος συνεχώς θα αναπτύσσεται. Δεν θα είναι κάτι μονόπλευρο, να το πω έτσι. Και το άλλο θα είναι το marketplace του Infinii. Δηλαδή, πραγματικά προϊόντα στις αποθήκες του Infinii θα έχουμε, να σου το πω πολύ απλά, το δικό μας Amazon. Θα έχουμε ένα private Amazon, να το πούμε έτσι, ένα μικρό Amazon στην κατοχή μας. Ήδη από το τελευταίο event, η πληροφορία που είχα από το Ορλάντο που δείξα πριν, ότι πάνω από 1 εκατομμύριο αξίας δολαρίων προϊόντα είναι ήδη σε αποθήκες του Infinii, το φτιάχνουν τέλος πάντων, έχουν εκεί τους experts και θα κάνουν όλα για εμάς. Και θα έχουμε πρόσβαση σε αυτά τα αποκλειστικά προϊόντα. Και γιατί είναι αποκλειστική πρόσβαση? Φανταστείτε
να μπορείτε να αγοράσετε π.χ. μια κούκλα Spider-Man για τους πελάτες σας μετά αφού την πουλήσετε ή να τη στέλνετε κατευθείαν στο Amazon που να κάνει $1 η μία. Okay. Αν πάτε εσείς στο προμηθευτή π.χ. να την παραγγείλετε, θα πρέπει να παραγγείλετε 10.000 κομμάτια. Δεν μπορείτε να το κάνετε. Αλλά μέσω του Infinii θα μπορείτε να έχετε αυτή τη μία κούκλα του $1 για παράδειγμα, που θα σας δείξω και σε λίγο τι ακριβώς σημαίνει το $1 αγορά και πόσο μπορεί να το πουλήσει μετά κάποιος στο Amazon. Εδώ είναι λοιπόν πώς θα λειτουργεί το Infinii. Δεν ξέρω αν βλέπετε το μαρκαδοράκι μου. Θα το χρησιμοποιήσω παρόλα αυτά. Θα σας μιλάω κιόλας. Λοιπόν, φανταστείτε λοιπόν ότι θέλω να αγοράσουμε π.χ. $1.000 εμπόρευμα, stock. Okay. Αξίας προϊόντων. Αυτό είναι το κλασικό μοντέλο του FBI, του Amazon FBI. Δηλαδή κάποιος μιλάει με έναν προμηθευτή, συνήθως στην Κίνα ή στην Αμερική αν είναι εκεί πέρα, συνήθως Κίνα είναι, παίρνει ένα sample, το εξετάζει, μετά βάζει την παραγγελία, μετά πρέπει να σου βάλει τις ταμπέλες, να σας στείλει από Κίνα, τα λέω γιατί τα έχω κάνει. Okay. Είναι λίγο ζόρι. Υπάρχει εκπαίδευση σε αυτό το κομμάτι, στο Genesis, μέσα στο DSD, αλλά υπάρχει ένας ευκολότερος τρόπος. Αυτός λέγεται Infinii Springboard. Αν κάποιος το κάνει πατροπαράδοτα και ας πούμε ότι θέλει $1.000 να κάνει όλη αυτή τη διαδικασία να του στοιχήσει, είναι λίγο χρονοβόρα, κοστοβόρα κτλ. Θα μπορεί όμως με άλλους 3 ανθρώπους, 1, 2, 3, 4, για το παράδειγμα που λέω τώρα π.χ. με $250 μόνο, να μπορεί να μοιραστούν αυτή την παραγγελία. Ο κάθε ένας δηλαδή, each, να τα στείλει μέσω του Infinii, θα τα βρίσκει εδώ τα προϊόντα όλα έτοιμα, θα τα στέλνει από τον κατασκευαστή, όπου θα έχει ήδη μιλήσει το Infinii για μας, και θα τα στέλνει κατευθείαν στο Amazon FBA, κατευθείαν να πουληθούν άμεσα, χωρίς να χρειάζεται να κάνεις marketing, χωρίς να φτιάξεις φωτογραφίες, χωρίς να χρειάζεται να βάλεις reviews, χωρίς τίποτε από όλα αυτά. Θα μπορεί δηλαδή ο καθένας από εσάς που με ακούει τώρα και καθεμία, θα μπορεί να μπει άμεσα το κομμάτι της πίτας που λέγεται Amazon και είναι τεράστιο. Θα σας δείξω με ένα παράδειγμα, πριν πάμε σε συγκεκριμένα παραδείγματα, τι εστί Amazon. Δηλαδή, για παράδειγμα, θα κάνω print screen την οθόνη μου, μισό λεπτάκι. Κάνω print screen την οθόνη μου, μισό λεπτό, να τη βρω. Είναι χρήσιμη. Okay. Λοιπόν, θα πάω στο amazon.com. Πάω στο amazon.com. Okay. Και θα πατήσω κάτι που είναι hot αυτή την περίοδο. Αυτή την περίοδο, ξέρετε, όλοι προτιμάζουν για τα Χριστούγεννα. Γι' αυτό είναι και η κατάλληλη περίοδος που μιλάμε τώρα. Και όλοι τα αγοράζουν παιχνίδια. Θα πατήσω π.χ. Frozen. Όλοι γνωρίζετε το Frozen. Γίνεται ένα παραλήρημα στην Αμερική με αυτά τα Frozen, τέλος πάντων. Θα πατήσω π.χ. το που λέει Toys and Games. Δεν ασχολούμαστε με software, με e-books, με ταινίες. Ό,τι έχει να κάνει με φυσικά προϊόντα. Okay. Πού είναι, το είχα δει πιο πριν. Λοιπόν, για μισό λεπτάκι να πάω λίγο πίσω. Μισό λεπτάκι. Εντάξει, θα πατήσω κάτι εντελώς τυχαίο. Πάμε εδώ, Toys and Games. Λοιπόν, π.χ. αυτό εδώ πέρα, το Frozen, το βλέπετε, το playset. Κάνει $23,98, λέει με δωρεάν μεταφορικά πάνω από 35 λίρες. Και λέει από κάτω, sold by expedited deals and fulfilled by Amazon. Δηλαδή, αυτός ο expedited deals, όπως το λέει, αν το λέω σωστά, έχει προκυμάσει τα προϊόντα, τα έχει αγοράσει από τον προμηθευτή του στην Κίνα προφανώς, το πιο ίσως λογικό, και τα έχει στείλει στις αποθήκες του FBA στο Amazon. Αυτή η δουλειά θέλει χρόνο, θέλει χρήμα. Θα τα κάνει άμεσα για εμάς το Infinii, χωρίς να χρειάζεται να μιλάμε προμηθευτές, χωρίς να χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά. Και ενώ εμείς θα μπορούμε να αγοράζουμε όλοι μαζί του Infinii, η αγοραστική δύναμη, π.χ. 10.000 κομμάτια από $1 το κομμάτι, θα μπορούμε να το πουλάμε $23,98. Για να καταλάβετε λίγο τι σημαίνει Amazon, γιατί θα σας δείξω αυτό το παράδειγμα. Εδώ πέρα βλέπετε είναι 725 reviews. Για να έχετε μια εικόνα πόσοι το έχουν αγοράσει, απλά πολλαπλασιάστε το με το 15. Αυτό κάνει περίπου, χοντρικά, περίπου 11.000. Περίπου 11-12.000 αυτή τη στιγμή το έχουν αγοράσει από το που ανέβηκε αυτό το προϊόν.
Να κλείσω αυτό και πάμε γρήγορα στην μέρος μας. Τερματισμός. Πάμε λίγο γρήγορα, γιατί έχω και τον Τζέσσε που περιμένει για να μας πει δύο πραγματάκια. Λοιπόν, κοινή χρήση. OK. Εδώ είναι κάποια παραδείγματα. Θα είναι 3 επίπεδα. 3 βασικά επίπεδα. OK. Θα κάνω λίγο μεγαλύτερη εδώ την οθόνη μου για να μπορείτε να το βλέπετε καλύτερα. Το πρώτο επίπεδο θα έχετε περιθώριο κέρδους 250%, ίσως και λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω, κατά μέσο 250%. Όπως είπα πριν στο παράδειγμα. Θα μπορείτε π.χ. να μπείτε σε ένα co-op, σε μια συνεργασία, να το πούμε έτσι, η οποία θα περιέχει 1000 κομμάτια από αυτό εδώ πέρα το Spider-Man που βλέπετε, το οποίο θα τα αγοράζουμε μέσα στο co-op $1 το κομμάτι. Με τιμή πώλησης $9. Και θα μπορεί ο καθένας να μπαίνει με μία θέση, π.χ. των $10. Δηλαδή, θα μπορεί κάποιος να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία χωρίς να χρειάζεται να αγοράσει 1000 κομμάτια, αλλά μόνο 10, με $10. Θα έχουμε 100 θέσεις. Θα μπορεί να μπαίνει με $10, με $20, με $30, με όσες θέσεις θέλει. Με το που καλυφθούν οι θέσεις, τα προϊόντα θα στέλνονται κατευθείαν στο Amazon FBA. Και για πώληση που θα γίνεται, και θα έχουμε sales report in real time, θα βλέπουμε άμεσα τι γίνεται με το co-op μας, ποιο είναι το κέρδος μας, πού είναι οι πωλήσεις μας, τα πάντα. Το κέρδος αναθέσει θα είναι $26. Δηλαδή θα δίνετε 10, θα παίρνετε πίσω 26, χωρίς να χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Πάμε στο δεύτερο επίπεδο. Φυσικά, όσο πιο μεγάλο επίπεδο είσαι, τόσο μεγαλύτερο το περιθώριο κέρδους θα έχεις. Εδώ είναι ένα άλλο, είναι π.χ. αυτό της Disney εδώ πέρα, είναι Princess κτλ. Παιχνιδάκια, αυτά που λένε πάρα πολύ σαν τρελά. Εδώ για το παράδειγμα, θα έχουμε προαγοράσει το Infinia, όχι εμείς, 5.500 κομμάτια, από $3 το κομμάτι, 250 θέσεις, $73 η θέση. Δηλαδή, για πόσο είναι αυτό περίπου, δια 3, ξέρω εγώ, είναι 20-25 κομμάτια, 50, 30, κάπου εκεί. Λοιπόν, OK. Για μία θέση λοιπόν θα δίνεις 73 και θα παίρνεις πίσω 32,7. Αυτά είναι εικονικά παραδείγματα, θα είναι λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω. Αυτό θα είναι πάντως ο περιθώριο κέρδους. Θα μπαίνουμε δηλαδή κάτω από υπάρχοντα listing που μοσχοπουλάνε καθημερινά στο Amazon. Αυτό είναι πρέπει να καταλάβετε. Ειδικά όσοι είστε στο Monopoly και ξέρετε τι κάνετε με το Amazon, είναι δύο περιπτώσεις. Είτε φτιάχνεις δικό σου listing από την αρχή, δηλαδή θα πάρεις το Spider-Man και το φτιάξεις από την αρχή, φωτογραφίες, reviews, αλλά ο πιο γρήγορος τρόπος είναι να μπεις από κάτω σε listing που έχει ήδη πολύ καλό ranking, σαν αυτό που διξαπλύνει το Frozen. Όπως εδώ π.χ. αυτό το Spider-Man, που θα αγοράζουμε $2 το κομμάτι, θα έχουμε 8.000 π.χ. εδώ που λέει το παράδειγμα. Αυτά είναι υπαρκτά προϊόντα, έτσι, υπάρχουν ήδη στις αποθήκες. Λοιπόν, το Infinii θα είναι $8.500 units από $97 το κάθε seat, με $2 το κομμάτι, δηλαδή αν το διαρρέσουμε δια του 2, είναι περίπου 46, ναι, κάπου εκεί τέλος πάντων. Λοιπόν, από τα $97 με 600% margin, τιμή πώλησης $20, δηλαδή 200 φορές πάνω, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, profit $565. Και θα είναι όλα στο autopilot, fire and forget που λέμε στο ναυτικό. Λοιπόν, αυτό το βασικό κομμάτι που θέλω να σας εξηγήσω, δεν θέλω να σας ζαλίσω πολύ με το complan, θα κάνω μια μικρή εισαγωγή, απλά για όσους θέλουν σοβαρά να το χτίσουν εδώ. Φυσικά, για όσους με ακούτε πρώτη φορά και δεν έχετε καν ξεκινήσει το DS Domination, θα μπορείτε, όπως και εμείς που είμαστε ήδη στο DS Domination, να κάνουμε dropshipping τα προϊόντα του marketplace, όπου θα έχει το Infinii στην πλατφόρμα του. Π.χ. εδώ δείχνει ένα παράδειγμα ότι η Rachel αγοράζει αυτό το cookware set στα $114. Ο Steven, εμείς δηλαδή, που το έχουμε ανεβάσει στο eBay, παίρνουμε από την πώληση 114 μείον 68 που το αγοράσαμε, $46 είναι ο τζίρος μας, μείον τα fees κτλ. Μπαίνει ένα $30 στην τσέπη μας μέσα. Okay. Χωρίς να χρειάζεται να προαγοράσουμε κάτι, χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. Κάνει όλα για μας στο Infinii. Άρα θα μπορούμε να κάνουμε και dropshipping στο Infinii μέσα. Okay. Χωρίς να ανησυχούμε για top stock, χωρίς για τίποτα. Λοιπόν, ούτε για να αλλάξουν οι τιμές. Θα είναι σταθερές τιμές. Πάμε στα 3 βασικά επίπεδα, ώστε να μπορείτε με το τέλος της ενημέρωσης από το πρωινό αύριο της Τετάρτης στις 8 να μιλήσετε με τον sponsor σας και να μπείτε να κλείσετε τη θέση σας και μόλις ανακοινωθούν οι βαθμίδες να μπορείτε να αγοράσετε τη συνδρομή σας. Λοιπόν, θα είναι 3 επίπεδα. Το πρώτο είναι το Prime,
το οποίο θα αντιστοιχίσει σε $50 ο μήνας, $49.95. $1, ένα business volume θα είναι. Okay, θα μιλήσουμε σε λίγο τα business volumes. Το σημαντικό που σας ενδιαφέρει, θα έχετε πρόσβαση σε 5 springboards, σε 5 springboards την ίδια τιμή, σε 5 διαφορετικά co-ops δηλαδή, άμεσα. Θα μπορείτε επίσης, αν έχετε ομάδα, γιατί πιο πολύ φαντάζομαι δεν είναι στην Αμερική, ως στην Αμερική θα μπορείτε με την εφαρμογή του Infinii να πηγαίνετε, όπως κάνουν στο live event, σε ένα τύπου dollar tree, dollar store, ξέρω εγώ, ή Poundland στην Αγγλία, να μπορείτε να σκανάρετε ένα προϊόν, να βλέπετε το περιθώριο κέρδους αν αξίζει και να το στέλνετε σε αποθήκες οργανωμένα, θα γίνεται αυτό, του FBA και να βάζετε χρήματα την ίδια στιγμή. Λοιπόν, οπότε που λέει use your phone to turn goods into profits. Θα έχετε φυσικά πρόσβαση σε όλα τα discounted products στο marketplace του Infinii και το σημαντικότερο που μας ενδιαφέρει και μας καίει εμάς που είμαστε international members, που δεν είμαστε US. Όπως λέει, from anywhere in the world. Από οπουδήποτε και αν είμαστε. Δεν χρειάζεται να χτίσεις το eBay account σου, το Amazon account σου μάλλον, να δηλώσεις διευθύνσεις που είσαι, να σου κάνουν verification, να σε μπλοκάρουν, τίποτε από όλα αυτά. Θα μπορεί ο καθένας, απλά π.χ. με μια κάρτα συναλλαγών, μια Visa Mastercard, θα μπορεί μέσω του Infinii να συμμετέχει στα co-ops, στα πάντα. Αυτό, παιδιά, είναι 100% mobile business. Okay. Θα κάνουν όλα από το κινητό μας πλέον. Δεν χρειάζεται καν υπολογιστή. Είναι mobile business. Δεν ξέρω αν το καταλάβαινε τη δυναμική αυτή. Σήμερα, εγώ π.χ. είμαι Ρόδο. Η δουλειά μου είναι δηλωμένη στη Σκωτία πάνω. Θα μπορώ μεθαύριο να είμαι κάπου στην Ευρώπη. Θα μπορώ να είμαι το τροχό σπιτό μου, να έχω σύνδεση στο ίντερνετ, στο κινητό μου, στο τάμπλετ μου και να κάνω δουλειά. Αυτό είναι απίστευτο. Οπουδήποτε κι αν είστε. Κάποια μέλη μας μου λέγατε για άνθρωπους που ξέρετε στη Ρωσία, αλλά δυσκολεύονταν με το eBay. Ορίστε τι μπορούν να κάνουν. Κάποιοι μου λέγατε κάποιες χώρες στα Βαλκάνια που έχουν θέμα με το PayPal. Ορίστε τι μπορούν να κάνουν. Θα έχουμε τη μεγαλύτερη ομάδα χρηστών όπου θα μπορούν να πουλάνε χωρίς κανένα πρόβλημα στο Amazon, στο eBay και που θέλουν. Okay. Το επόμενο επίπεδο θα είναι το Surge, θα είναι στα $150 ο μήνας, θα αντιστοιχεί σε 150 business volume θα πούμε μετά. Αυτό που σας ενδιαφέρει. Πρόσβαση σε 10 springboards την ίδια τιμή. Θα έχετε εδώ πέρα σε αυτό το επίπεδο τη δυνατότητα να συνδέετε το eBay σας. Θα έχετε 5 διαφορετικές πλατφόρμες. Όπως λέει, including your own store και το Amazon από ό,τι είπανε. Θα είναι κάποια διαδικασία όπου θα μπορούμε να συνδέσουμε το marketplace του Infinii με τα δικά μας store για dropshipping κτλ. Συν, ό,τι είπαμε και πριν, έτσι, περιλαμβάνει το προηγούμενο επίπεδο. Θα έχουμε πρόσβαση σε cashbacks, θα έχουμε πρόσβαση σε 10 παραπάνω product sources, ό,τι ακριβώς συμπεριλαμβάνει και πριν, συν έξτρα αυτά. Και εδώ είναι ένα επίπεδο σοβαρό, δεν είναι για όλους. Okay. Είναι μια επένδυση, το καταλαβαίνω, $300 ο μήνας. Εκεί θα πάμε όλοι leaders. Ήδη με τον πάνω το σύνταγμα, με τον πάνω το κουτέλι τις προάλλες. Πάμε καρφί, εκεί το παίρνουμε πώς και πώς. Θα έχουμε πρόσβαση σε 20 springboards την ίδια στιγμή. Θα έχουμε πρόσβαση σε προϊόντα με 400% και πάνω, όπως είχαμε πριν, περιθώριο κέρδους. Θα έχουμε step by step ειδική εκπαίδευση, να μπορούμε να έχουμε προϊόντα και από όλο τον κόσμο, από ειδικά site, ειδικές εφαρμογές, Amazon FBA, θα τον μπουστάρουμε και εκεί πέρα να το πάμε στο Θεό και ό,τι συμπεριλαμβάνεται στα προηγούμενα επίπεδα. Αυτά λοιπόν τα βασικά πρέπει να ξέρετε. Και το σημαντικό εδώ πέρα, πριν μιλήσουμε για πώς μπορεί κάποιος να ασχοληθεί με το team building, πρέπει να καταλάβετε κάτι. Okay. Στην προσωπική μας ομάδα είμαστε γύρω στα 550 μέλη. Από αυτά, οι affiliates είμαστε περίπου το 15%. Τα νούμερα του DSD είναι λιγότερα. Δηλαδή, από τα 100.000 και μέλη, τώρα που θα έχει πλέον το Infinii, θα συμπεριλαμβάνει το DSD, λιγότερο από το 10% είναι recruiters. Δηλαδή, άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται, έχουν κάνει referrals. Για να ξεκινήσει εδώ, κάποιος πρέπει να συζητήσει. Okay. Λοιπόν, τα υπόλοιπα μέλη μας, πάνω από 90%, είναι απλά customers. Δεν χρειάζεται δηλαδή να ασχολούνται με στρατολόγηση. Γιατί μπορεί μόνο με αυτά που σας έδειξα, κάποιος μπορεί να χτίσει κυριολεκτικά μια επιχείρηση εκατομμυρίων. Δεν μιλάμε πια με μικρά νούμερα, μιλάμε με μεγάλα νούμερα. Σας έδειξα δικά μου νούμερα. Σε 2 χρόνια κάναμε πάνω από 750.000 ευρώ τζίρο σε πωλήσεις. Αυτά κάποιος τώρα μπορεί να κάνει στο autopilot. Χωρίς να χρειάζεται να μιλάμε με προμηθευτές, με πελάτες, customer support, τίποτα από όλα αυτά. Okay. Το δεύτερο είναι τα Infinii Rewards. Θα περάσω πολύ γρήγορα για να πάμε στον δικό καλεσμένο μας. Απλά, ειδικά όσοι ασχολείστε με το team building, να καταλάβετε την προοπτική. Θα έχουμε 7 elevation bonus. Είναι κάτι πρωτοποριακό. Δεν έχει ξαναγίνει
σε καμία άλλη εταιρεία, affiliate εταιρεία. Είναι παραπάνω, beyond 100% commissions. Okay? Είναι παραπάνω από 100% commission. Θα έχετε ήδη τα κέρδη σας από το eBay, το Amazon και έξτρα κέρδη που θα σας δείξω τώρα. Απλά θέλω να σας συγκρατήσω, δεν θέλω να σας υποσκώνω τα μυαλά, αλλά πραγματικά, παιδιά, αν καταφέρατε σαν affiliate στον Digital Domination να βγάλετε χρήματα, βάλτε ένα επί 10 τουλάχιστον σε αυτά που θα μπορείτε να βγάλετε εδώ πέρα. Ειδικά όσοι ασχολούμαστε παράλληλα, σαν δεύτερο παράλληλο εισόδημα, δεν είναι υποχρεωτικό, είναι προαιρετικό, κάποιος μπορεί να ασχοληθεί και με αυτό. Και παράλληλα, τα μέλη που δεν ασχοληθούν καθόλου με στρατολόγηση, αυτό είναι το μοναδικό. Απλά θα ασχολούνται με τα co-ops, με το marketplace, θα κάνουν δηλαδή business volume μέσα από τη δουλειά τους με πελάτες, θα μπορούν και αυτά να έχουν μερίδιο της πίτας. Είναι τρομερό. Okay. Απλά όσοι ασχολούμαστε ενεργά με το team building, θα απογειώσουν τα κέρδη μας. Προσωπικά, όπως σας έδειξα και στην αρχή της ενημέρωσης, θα στα πει και ο Τζέσι σε λίγο. Προσωπικά έχω βάλει πάνω από $65,000 σε commission. Έχω χάσει τουλάχιστον 10 με $15,000. Γιατί τα πιο πολλά πλάνα, και του Digital Domination όπως ξεκίνησε, κάπως σε φρενάρουν. Π.χ. στα 10 επίπεδα βάθος. Ή σου λένε π.χ. ότι αν εγώ που λέει you, αν ήμουν στο Digital Domination, κάνω referral το Mark και ο Mark κάνει τη Susan referral και πάει ο Mark στο elite επίπεδο στο Digital Domination, που είναι $99 ο μήνας, και πάει και η Susan στο $99 ο μήνας. Εγώ που είμαι ο affiliate από πάνω, θα πάρω το 10%, $9. Αν όμως ο Mark αποφασίσει να φύγει ή να σταματήσει απλά τη συνδρομή του ή να ασχοληθεί με κάτι άλλο, πάλι θα συνεχίσω να παίρνω τα $9. Δεν θα πάρω το commission όλο που θα παίρνει ο Mark, το 50%. Εδώ λοιπόν σταματώ όλα αυτά. Ό,τι κάνουμε, οποιαδήποτε δραστηριότητα κάνουμε μέσα στο Infinii, θα ισοδυναμούμε business volume. Δεν σε ενδιαφέρει αν το πρώτο σε επίπεδο είναι ενεργός, αν κάνει στρατολόγηση ή όχι, αν ασχολείται σοβαρά ή όχι. Σε ενδιαφέρει τι κάνει οτιδήποτε βρίσκεται από κάτω σου. Και θα έχεις άμεσα commission. Πάντα περάσουμε πολύ γρήγορα. Πάω σε ένα διάγραμμα, το οποίο θέλω να το βάλετε καλά στο μυαλό σας για να δείτε την προοπτική, χωρίς να πάμε έναν αναλυτικά που θα σας μπερδέψω. Λοιπόν, θα πάω σε ένα πολύ καλό διάγραμμα που τα εξηγεί όλα. Είναι αυτό εδώ. Εδώ λοιπόν. Okay. Θα πάω λοιπόν στην αγαπημένη μου βαθμίδα για να σας δείξω απλά την προοπτική, το όνειρο, η σύνταξη, να το πω έτσι πολύ απλά ποια είναι. Ό,τι σας δείχνω είναι προαιρετικό και έξτρα από ό,τι έχει να κάνει με τα κέρδη από πελάτες, eBay, Amazon, στα co-ops, στα springboard που δείξαμε, είναι κάτι έξτρα. Είναι όσους, σαν και εμένα, σαν τον Τζέσε, θα ασχοληθούμε σοβαρά, ήδη ασχολούμαστε, είμαστε top στο DSD, θα είμαστε top και εδώ, ειδικά θα σας πει τον Τζέσε τι έρχεται σε λίγο. Λοιπόν, θα σας πω απλά δύο πραγματάκια για να περάσουμε στον καλεσμένο μας. Θα πάω εδώ στο αγαπημένο μου επίπεδο, το οποίο λέγεται Director. Εδώ. Λοιπόν, πολύ ωραία για το συγκεκριμένο παράδειγμα. Πώς μπορείτε να το φτάσετε και γιατί είναι το πρώτο σκαλοπατάκι, το πρώτο μαξιλαράκι που λέγανε και στον εκατομμυρίουχο, στο Who Wants to be a Millionaire. Λοιπόν, αυτό που θέλεις για να φτάσεις εδώ πέρα, όπως είπαμε, κάθε δραστηριότητα στο Infinii ισοδυναμεί με business volume. Θα χρειάζεσαι 30.000 business volume. Τι σημαίνει αυτό? Στο binary plan που δείξαμε πριν, που είναι δηλαδή 2, 4, 8 κτλ., θα πρέπει είτε δεξιά είτε αριστερά θρηστικά να έχεις μαζέψει 30.000 business volume. Αλλά, όπως λέει δίπλα εδώ πέρα, θα πρέπει το ένα από τα δύο, μία από τις δύο πλευρές, να είναι minimum 10.000. Δηλαδή να έχεις 20.000 και 10.000. Αν έχεις 25 και 5, όχι. 20 και 10. Ή ξέρω 15 και 15. Συνολικά 30.000 business volume. Αυτό θα ισοδυναμεί με ένα 15% εβδομαδιαία, weekly, στην τσέπη σου. $3.500. Οκ. Επί 4, πόσο κάνει τον μήνα? Κάντε τα μαθηματικά. Και αυτό που θα έχεις άμεση πρόσβαση είναι, αν το πετύχεις τον director σε 90 μέρες, εκτός από τα 10.000 που θα έχεις σαν elevation bonus, αν το συντηρήσεις 2 μήνες, δηλαδή κάνεις 2 μήνες σε σειρά 30.000 πόντους, θα έχεις άμεσα ένα elevation achievement, όπως λέγεται, $10.000. Αν το κάνεις αυτό σε 90 μέρες από τη στιγμή που ξεκινήσεις, έχεις έξτρα 10. Πες μου, ποια εταιρεία, πείτε μια εταιρεία εκεί έξω, σας δίνει όχι μόνο όλα αυτά, όχι μόνο πρόσβαση σε προϊόντα, σε κέρδη με πελάτες, κέρδη σαν commission από ό,τι κάνεις τη δουλειά σας, αλλά σου δίνει και bonus όλα 10.000, αν το κάνεις από 90 μέρες. Λοιπόν, και το σημαντικότερο, 5% στο άπειρο βάθος. Οκ, εδώ πέρα φυσικά για να μην υπάρχει
για να είναι δίκαιο για όλους, σου λέει π.χ. ότι στο director θα είναι μέχρι $200 ανά επίπεδο. Δηλαδή πρώτο επίπεδο, δεύτερο επίπεδο, τρίτο επίπεδο. Αν είσαι δηλαδή έναν καλό σαν και εμένα στο πρώτο επίπεδο και κάνω εγώ 100.000 business volume το μήνα, θα μπορείς μέχρι 200. Okay, για να μπορεί να πληρώνονται όλοι μέσα από το δίκαιο αυτό affiliate plan. Και το σημαντικό το που να κρατήσετε, που δεν υπάρχει σε καμία εταιρεία εκεί έξω, σε κανένα άλλο πλάνο. Ο Χιτές, ο Kevin φέρανε και το DSD Leadership Council που τώρα είναι στο Infinia, φέραν τους καλύτερους για να το δομήσουν αυτό. Πήρε πάρα πολύ καιρό, αλλά επιτέλους είναι live. Κοιτάξτε τι γίνεται από το Ambassador και κάτω. Εδώ πέρα λοιπόν έχετε κάποια πολύ ωραία πραγματάκια. 20% πάνω στο άπειρο βάθος. Αυτό δεν υπάρχει σε καμία απολύτως εταιρεία. Οι πιο πολλές εταιρείες σταματάνε σε 3, 4, 5, στο 10ο επίπεδο μέχρι εκεί. Πλέον θα μπορείς να δουλεύεις και προσωπικά λοιπόν και με τον 11ο άνθρωπο στο βάθος που ξεκίνησε στην ομάδα σου. Οι πιο πολλοί ξέρω, από ένα επίπεδο και μετά, ίσως δεν βοηθάτε τα άτομά σας κάποιοι. Ή ψιλοβαριέστε, ή σας τρώει πάρα πολύ χρόνο, ή γιατί δεν έχετε μια απολαβή από αυτά τα άτομα. Αν κάποιος δηλαδή πήγε στον Domination ήταν στον 11ο επίπεδο σου, δεν είχε και το κίνητρο, τον βοηθάς φυσικά, στην ομάδα μας βοηθάμε όλους, ενώ ήταν εξαιρέτως. Απλά θέλω να πω ότι δεν έχεις το άμεσο κίνητρο να το κάνεις, ρε παιδί μου. Δεν θα πάρεις κάτι άμεσα από αυτόν τον άνθρωπο πίσω. Από το Domination, από το Infinia εννοώ, για το Domination. Εδώ πέρα λοιπόν θα μπορείς. Το Infinia θα σε πληρώνει για την προσωπική δουλειά που κάνεις με κανέναν από τους ανθρώπους σου. Με καθέναν από τους ανθρώπους σου. Ξαναλέω αυτό το πράγμα. Και πάμε στο τελευταίο. Εδώ πέρα είναι η σύνταξη. Εδώ είναι το retirement. Λοιπόν, τα yearly bonuses. Από το executive director και μετά, τι γίνεται. Αν το κρατήσεις αυτό executive director για 12 μήνες, 12 months, θα μπορείς, αν σταματήσεις ρε παιδί μου, αν σου τυχεί κάτι, αν κλείσει τον υπολογιστή σου, για 2 χρόνια δεν ασχολείσαι με τίποτα. Κάθε χρόνο θα παίρνεις $10,000. Συν $50,000 το achievement που καταφέρεις το bonus μια φορά, θα έχεις και τη σύνταξή σου, 10.000 το χρόνο, για 2 χρόνια. Κοιτάξτε τι γίνεται κάτω. Okay. Δεν θέλω να σας φουσκώσω τα μυαλά, αλλά ποια είναι η προοπτική σε μια corporate εταιρεία που δουλεύει και έξω, ρε παιδί μου, και κάθεσαι πόσα χρόνια. Εγώ στο ναυτικό, παιδιά, στο ναυτικό που ήμουν ειδικές δυνάμεις, για να πάρω σύνταξη έπρεπε να κάτσω 35 ετία. 35 χρόνια για ένα εφάπαξ που δεν θα το έπαιρνα ποτέ μου. Και μια σύνταξη που θα ήταν το 50% με ευνοϊκά νούμερα, το 50% όσο θα έπαιρνα σαν μισθό αν ήμουν ενεργός, ενεργεία. Λοιπόν, τα παράτησα όλα. Κοιτάξτε όμως εδώ πέρα η προοπτική που μπορεί να έχει κάποιος σε 3, 4, 5 χρόνια, 10 χρόνια. Χτίζει μια επιχείρηση πια εδώ πέρα. Οι πιο πολλοί που θα ακούσετε σήμερα, και εγώ και ο Τζέσε, είμαστε full time από την αρχή. Okay, μπήκαμε από την αρχή δυνατά και αυτή είναι μια επιχείρηση που πλέον ζει τις οικογένειές μας. Επί την ευκαιρία που πάει η οικογένεια, ξέχασα να το πω κιόλας, να ευχηθούμε τα καλύτερα. Συγχαρητήρια στον φίλο μας. Είναι leader της ομάδας μας, τον Χρήστο τον Μπάλα, για τον γιώκα του, για το καινούριο member της οικογένειάς του. Να είναι καλά, υγιές, πάντα καλό, δυνατό, να σας ζήσει, παιδιά, και ευχόμαστε πάντα καλύτερα. Λοιπόν, οπότε, με αυτά και με αυτά, δεν θέλω να κρατάω άλλο χρόνο. Θέλω να δώσω λίγο τον λόγο στον Τζέσε, μισό λεπτάκι. Να πούμε μια πράγματα για τον Τζέσε, για όσους το ξέρετε. Λοιπόν, ο Τζέσε Σάιν είναι στην ομάδα του DS Domination από την αρχή, από το που ξεκίνησε, από τον Σεπτέμβρη του 2013. Εμείς ξεκινήσαμε αρχές Νοέμβρη. Πλέον ο Τζέσε είναι στο Leadership Council του DSD, είναι top recruiter, top producer, θα το βλέπετε πάντα στα leaderboard, τον κυνηγάω και από πίσω, πάω στα δυνατά μου, αλλά εντάξει, ο άνθρωπος είναι ένα βήμα πάντα πιο μπροστά, 10 βήματα πάντα πιο μπροστά. Ήταν στο event, είναι από τα top member του DS Domination, και πλέον του Infinia, πάνω από 500.000 σε κέρδη. Αυτό που βλέπετε είναι και e-commerce, δηλαδή από πωλήσεις, κέρδη από πωλήσεις eBay, Amazon, αλλά και affiliate commissions. Okay. Οπότε, θα ήθελα να δώσω τον λόγο στον Τζέσε, θα μιλήσουμε στα αγγλικά. Okay. Απορίες θα μπορούμε να κάνουμε μετά, να απαντήσω και εγώ με τον Τζέσε, να κάνω λίγο το μεταφραστή. Οπότε, all that said, I would like to give the mic to Jesse. Jesse Sain, we are honored to have you here with us, man. Thank you for your patience for the last 40-something minutes. You know, if you can see a text translated from English to Greek, you could need 10 pages to translate 1 page of English. So, thank you so much for your patience.
And I'm going to give you the mic and tell us what's going on with your life with Infinii, what we changed with our lives for joining you with the Wealth Network, and generally give us some of your value. We're listening to you. Okay, awesome. First of all, thanks, Bill, for introducing me. I just want to let you know Bill's done a phenomenal job as a leader to cultivate, the Greek community, and that's why I reached out to him. I know he's awesome. He actually cares for his team. He's not one of those people that signs you up and that's it. Yeah, he runs away and keeps signing people up, but he doesn't support his team. So that's the reason I wanted to partner up with him, is because he's a lot like me. I just don't sign up people. I make sure they get the right support. I make sure their questions are answered, and I also I just don't do the affiliate side either. I'm really big on the eBay and Amazon side as well, and I'm sure Bill does the same thing. For me, it's been a humbling journey. I started with nothing when I first joined in DS Domination of January 2014. I didn't have a list. I didn't know how to market good yet, and I basically came into DS Domination because I got in a car accident in July of 2013. I was making okay money. I was making, in Canadian here, $3,500 a month, which was good. But when I got in a car accident, they cut my income to $1,600 a month, which is half. It wasn't paying the mortgage. I got, I racked up $30,000 in debt. By the time I hit January of 2014, that's when I got into DS Domination. It was basically it was a desperate time for me, but I wasn't mentally thinking, oh, this is horrible, what I'm gonna do. I was thinking, I'm gonna find something and I'm going to change my life. Like, that was my mental mindset when this happened. So thank goodness, I've been reading a lot of self-development books after that accident, to really put my mind into, finding a solution instead of, dwelling in my, current situation at that time. So, I hit January, I got in DS Domination. First month, I made $1,500 profit on eBay. And because I saw that this product worked, I decided to share it with people. And, over time, I really got focused in marketing while I was doing the eBay side, while I was doing the Amazon side. And, here we are a year later, I made over 6 figures. And again, I was just a car mechanic. I was no one special. And if someone like me can do it, and honestly, if someone like a car mechanic that just brought in cars, did oil changes and, put parts together, never used the computer really other than signing off a job. If someone like me with no experience can do it, anyone can do it. You just gotta, put your focus into it. You just gotta mentally think, this is gonna work for me. I know this is gonna work no matter what. I'm gonna do whatever it takes to make this work, and that's why I'm here now. That's what happened. It starts with your mindset, and then you don't need to know how are you gonna get there yet. It starts with your mindset. And while you have that mindset, you take your first action. It can be anything. While you're thinking about where you're going to be, you take your first action. And you know what? The action you're going to be taking is going to be the right action towards your goals. You don't realize it yet, but you stick with it for the long run, and you're going to look back and be like, oh my goodness, that was the best thing I ever did. At the time, you might not know if that action you took is good, but just keep your mindset clear, focus on your goals, and take action no matter what kind of action it is. It's not going to be perfect action at the beginning. You don't know. But when you look back a year from now, you'll be like, that's the best thing I ever done. So here I am now, and this is a little bit about myself. Now with our Wealth Network team, I decided to partner up with Bill. Like I said, he's a great leader. And what we're going to bring to the table is this. We're going to give our team, including you, everyone, the whole Greek community, a done-for-you marketing system. That's going to be one of the things. It's going to have capture pages.
It's going to have follow-up email sequences. It's going to have a blog. It's going to have autoresponder. It's going to have all of this stuff. Usually, and you can make your own capture pages. There's going to be a drag and drop, easy to do. You know, these tools, like if you the money I spend on these tools individually, I'm spending about $400 or $500 a month on my marketing stuff, my just my tools. I'm not even talking about advertising or anything like this. So this is going to be this is going to be a free system for everybody, because we want everybody on our team to have that edge. So that's just the marketing affiliate side. I know there's a lot of customers here too. So on the customer side, our system is going to be integrated with Infinii. So for example, if you're at the $50 level, which is the prime level, say you have that, it will unlock in the marketing system the prime section where we're going to have bonus trainings on eBay, like more advanced detailed stuff that's not in DS Domination that I personally learned, and a bunch of my other leaders personally learned. We're going to put it in there, and it's going to be linked directly to Infinii, to your the Wealth Network marketing system. So if you upgrade, let's say to the $150 level, which is called Surge, you're going to unlock those bonus trainings now. It's going to be automatic. So now you're going to have bonus trainings at that level, including the one for the prime level. And if you have Excel, you're going to unlock all the bonus trainings. And the people that put these bonus trainings together are six-figure earners in the e-commerce affiliate side. They know what they're doing. And the good thing is, if you're an affiliate, if someone, say, was at the Excel level and decided to drop at the prime level, the system's going to automatically detect they did that, and they're going to lose those trainings and just have the prime level again. This just keeps retention in our team. And bottom line is, you use our tools, you use our bonus training, you do the co-ops, while Bill was explaining, you're gonna make money. And when you make money, there's be no reason for you not to be with us and be active with us, because we're gonna do webinars, we're gonna keep everyone engaged like Bill does. And I'm sure Bill will translate these videos in Greek for the people that don't speak English. I'm sure he will do that, so it'll benefit everybody. And the awesome thing about Infinii is, I'm sure Bill explained it, is it's amazing for international members. You don't need an eBay account, you don't need an Amazon account if you don't want to. You can just put your money into the co-ops, the springboards, and 2-3 weeks or a month later, whatever, they're going to actually tell you an ETA when the springboard should be done. It's going to be an estimate, because Infinii actually does the research for these products. It's not like they're randomly selecting these items. They actually run them through a tracker, and it actually tells them, okay, this Spider-Man puzzle sells 100 times a day. So according to that calculation, these 20,000 units should sell within maybe 6 weeks or something like that. So you have a rough idea of when they're going to sell, and there's going to be other springboards, going at the same time. You don't have to necessarily just buy one. You can have, there's going to be other products. They're going to have different times of when they're going to sell. Once they all sell, the profit gets distributed to all the people that participated, and you make money. You reinvest some of that money back into this, so you can scale up, and then be ultimately where you want to be. If it's if you want to make extra $500 a month, $1,000, 10,000, heck, you can. Some people, I'm sure, are making even more than that, like $50,000 per month. It's all possible in Infinii. So I'm just very excited to be here. I'm excited that Bill partnered up with me, and I'm just ready to just take this to another level. And also, I forgot to mention about the affiliate side. So if there's builders in here, we have one of the highest positions in the company. The person that sponsored me is not even a person; it's corporate.
So corporate is Infinii, and I'm basically there, and Bill is on my power leg. I'm sure you explained what the power leg is, and basically you're going to benefit from a lot of spillovers from Bill, myself, and I have a lot of other leaders that are coming in. And if you're, and I'm not saying this, so you don't have to do any work. I'm just saying this. It's going to make your life a little bit easier, but you still have to put in the work. You still have to, show people this opportunity. You still have to build, your business. Don't think of this as like a lottery. Think of this as a real business. It's just with our team, things are just going to be easier because we got the marketing system, we got the bonus trainings, and you guys can all give this away. This is an incentive for people to join you. Hey, you join my team, you get this marketing system, which is let's say it's $100 per month value, this bonus training, which is a $500 value, all for free, just joining my team today. So no one else in the marketplace is doing this. We're the only ones with the system. We're the only ones with all these trainings because I've personally done the trainings in DS Domination. So now I'm just going to take those trainings to the next level in the bonus trainings. So all of you will have that edge over the regular user out there. And I think that should be it for me. Bill, do you have any other questions? Just for starters, I'm so thrilled about what's going on. I had a glimpse. I had an idea when we made the Skype call, but I didn't realize that it would be so lucky to have all these privileges. And of course, I'll have to make a bit of translation afterwards for my only Greek-speaking members. But I'm just amazed of what is going to happen in a few days from now. So just a short Q&A, please, if you have a spare 5 minutes of your time for the Infinii. Yep. So Infinii, the invitations will be launched at 12 o'clock Central Time today, right? Yes, that's correct. Okay, that's 8 in the morning local time here in Greece and Cyprus. Okay, and the springboards. Do you have an idea when the springboards will be available to the existing active users of Infinii? They will be available December 1st. All the stuff should be available December 1st, including our marketing system as well. That's when we want to launch it because before that we can't integrate with Infinii yet, and we want to integrate with Infinii because we want people to unlock the bonuses at certain levels. And then, if they decide to downgrade, their bonuses get downgraded. This way, it keeps retention in our organization. Okay, cool. And what about the levels? When we'll be able to purchase Surge or another level in Infinii? I believe this will start next week. When you actually will start paying for this. Right now, we're just getting the positioning in, and people shouldn't be just randomly throwing invitations to customers. This is really for people that are going to build it. That you should be picking your top 6 people that that are going to build to position them in these in our downline, because for a customer, it doesn't benefit a customer at all, to be honest. A customer, they just want to be there for the springboards. They want to be for they want to do the drop shipping, all that. So for them to have these high positions, it doesn't make sense. So the people that should be sending invitations to are the people that are going to build this, and your top 6 people that are going to build it strong, and everyone should be following that because these invitations take a little bit of time, and we don't want like 1,000 people rushing in on just your team, because I'm sure a lot of our team members are customers, right? Mm-hmm. Yeah. Okay, so let me throw for a minute a short translation of what we said. Αυτό που είπε ο Τζέσε για όλους σας, να το ξέρετε, είναι ότι από αύριο, 8 ώρα Ελλάδος, θα ξεκινήσουν τα invitations. Είναι invitation only. Δηλαδή, από αύριο το πρωί, 8 η ώρα για μας,
θα πρέπει να είστε, παιδιά, οπωσδήποτε, ξεκλέψτε λίγο χρόνο, ειδικά όσοι μπορείτε να είστε και με το κινητό, να μιλήσετε με τους sponsors σας στο DSD, εδώ στην ομάδα μας, για να μπορείτε να έχετε το invitation. Απλά μια παράκληση, όπως είπε και ο Τζέσε. Θα είναι μόνο για ανθρώπους που θέλουν να κατοχυρώσουν την θέση τους στο complan του Infinii. Τι σημαίνει αυτό? Ένας απλός πελάτης, κάποιος που θέλει απλά να ασχοληθεί μόνο με τα springboards, δεν παίζει ρόλο αν ξεκινήσει σήμερα ή από 1η Δεκεμβρίου. Μιλάμε μόνο με ανθρώπους, γι' αυτό θα έχετε περιορισμό σε invitations, 6 ανά άτομο πρακτικά στην αρχή, να μιλήσετε μόνο με τους ανθρώπους σας, οι οποίοι είναι εδώ πρόθυμοι να το χτίσουν αυτό το πράγμα. Θέλουν να πάνε στον director, να πάνε κάποια στιγμή στο ambassador, στα levels, με τα bonus και όλα αυτά. Ανθρώπους δηλαδή, οι οποίοι θα χτίσουν σοβαρά τη δουλειά που κάνουμε και εμείς εδώ. Τα springboard θα είναι πάντα εκεί. Δεν θα αλλάξουν. Okay. Απλά τώρα που μπαίνουμε, απλά κατοχυρώνουμε τη θέση. Δεν αγοράζουμε συνδρομή. Αυτό θα γίνει από την επόμενη εβδομάδα. Και ό,τι έχει να κάνει με το The Wealth Network, με το marketing system που θα έχουμε εμείς, αποκλειστικά εμείς στο The Wealth Network, κανείς άλλος, όπως και τα springboards, θα ξεκινήσουν από 1η Δεκεμβρίου. Το pre-launch είναι μόνο για τους leaders και τους ανερχόμενους leaders που έχουν πάρει σοβαρά αυτή τη δουλειά να πάνε στο επόμενο επίπεδο. Okay, let's just that was a short translation. So let me throw another question, answer another question as well. Okay, someone asks, someone who is not member of this nomination can participate in Infinii right now. Let's say if he or she is a heavy marketer, let's say for example, but he's not currently affiliated with us in this nomination, in anything. Can he participate now in the pre-launch period? Yes, that's perfectly fine. Actually, you want to have these leaders, maybe from other companies, show them this plan, and they're most likely going to join because what we have is nowhere else out there. Like we have no competition. Our products work. We have a proven track record. You know, DS Domination made $2 billion. The member base in DS Domination made $2 billion in sales on eBay and Amazon. Like, there's no other company that can say that, you know, other than just all the other companies that have to rely on recruiting where we don't. So they're going to see this. The big leaders are going to see this, and they're going to most likely join. And this is actually the time for you guys to speak to these leaders, if you can, that are outside of DS Domination, to, you know, send them these invitations if they're interested. Okay, cool. Let me throw the short translation. Αυτό που είπε ο Τζέσε είναι ότι θα μπορούμε να συστήνουμε τα invitation σε αυτό το pre-launch period, να μιλάμε με ανθρώπους που δεν είναι στο Infinii, δεν είναι στο DS Domination, δεν είναι πουθενά, απλά δεν πρέπει να είναι τυχαίοι άνθρωποι. Δηλαδή, αν ξέρετε ανθρώπους οι οποίοι π.χ. ασχολούνται με internet marketing, είναι team builder, ασχολούνται σοβαρά με το πώς να κάνουν αυτή τη δουλειά στο κομμάτι του recruiting ή θέλουν να ασχοληθούν με το team building και με όλα αυτά, παράλληλα με τα springboards, αυτούς τους ανθρώπους ναι. Αλλά επειδή είναι μόνο με invitation only, όπως λέμε, πρέπει να ξέρουμε ποιος είσαι, δεν έχουμε affiliate links, καλό είναι να μιλήσετε με τέτοιους ανθρώπους αν γνωρίζετε. Είναι οι κατάλληλοι άνθρωποι οι οποίοι θα θέλουν να κατοχυρώσουν από τώρα τη θέση τους στο springboard. Είμαστε όλοι πολύ προνόμιοι αυτή τη στιγμή, αρκεί να ασχοληθούμε σοβαρά. And one last one, please, Jesse. Actually, it's a couple of them about DS Domination and Infinii. Just to make it clear, I have mentioned in the past, but for the new people that are watching us right now, about the existing DS Domination member. How will be the DS Domination in Infinii? What will be the relation, let's say, for the DS Domination memberships, Pro, Elite, etc., and what will be in generally the relation with Infinii and DS Domination? What DS Domination is going to become is it's going to become a product Infinii. It's going to be part of the Infinii digital section. That's going to be where all our digital products are going to go. For example, the Shopify course that launched in DS Domination, they're going to eventually put that in Infinii Digital, and that's where DS Domination is going to go. So what's going to happen is this: Infinii, like at the basic level, it has eBay training, but it's very basic. It's
They don't want to complicate it. It's very basic training to get people going. But it's going to have a reference in there. It's going to say, hey, if you want to know more advanced techniques, click on this, DS Domination Pro, and they click on that, and they're going to sign up in DS Domination through Infinii, and vice versa. There's going to be links in DS Domination about Infinii. Hey, if you're interested in this, click this link, and they click that link, and they're going to go in Infinii, and then you're going to be obviously credited for it if you're the affiliate. Okay, let me again for a few seconds before the translation. Αυτό που είπε ο Τζέσε είναι ότι στην ουσία το DS Domination θα είναι μέρος του Infinii, θα είναι προϊόν μέσα στο marketplace του Infinii, στο digital marketplace. Δηλαδή, κάπως ξεκινάει στο Infinii με τα springboards. Μέσα και στην ομάδα μας και στο The Wealth Network, το site μας, θα υπάρχει το εξής, ότι π.χ. ένα μέλος ξεκίνησε, έκανε τα πρώτα του χρήματα στο co-op, θα του λέει π.χ. θέλεις να μάθεις πώς να κάνεις πετυχημένα dropshipping στο eBay ή να κάνεις τα δικά σου branded products στο Amazon. Ξεκίνα στο Pro, στο Elite, στο Monopoly ή στο Facebook Store. Θες να μάθεις πώς να πουλάς και στο Facebook. Θα υπάρχει δηλαδή σαν course, σαν εκπαίδευση μέσα στο Infinii. Και το αντίστροφο. Μέσα στο DS Domination θα υπάρχουν links που θα παραπέμπουν στο Infinii. Π.χ. ξεκίνησε στο Monopoly και σου λέει, ρε παιδί μου, θέλεις να μάθεις πώς να μπαίνεις σε ένα co-op να κάνεις όλα αυτόματα στο Amazon. Μπες στο πρώτο επίπεδο στο Infinii. Και το αντίστροφο. Okay. Ωραία, το λύσαμε αυτό. And a last one, if I can ask this, Jesse. Someone asks that many people watching your pro trainings have made a good income. Some of them, and I have many testimonials from Martin, have left their job. They have fired their bosses. That's awesome. What should they expect from the Wealth Network bonus trainings? Just a glimpse to have an idea. Well, the thing about our training is, yeah, we have techniques showing products, how to find products, but we're going to introduce some tools you can use to find these products faster. Actually, Infinii is going to have a analytic tool where it's going to show you what in your eBay and Amazon store, what products are selling the most, what items are not selling, and what you can do for the items that are not selling to improve that. And they're going to also tell you what kind of items are seasonal now. So our training is going to be based on that tool to like really analyze what kind of products are selling now, not just going through the search methods, the what's it called, the spider technique and stuff like that. We're gonna go a little bit even more advanced in that, and I will simplify that step. So that's what I've been personally doing. Obviously, I can't put that in the pro training. It's advanced stuff. So that's going to be in the bonus trainings. Awesome. Αυτό που είπε ο Τζέσε είναι ότι όλοι μας, ειδικά όσοι είστε στο DS Domination και χτίζετε τις δουλειές στο eBay και στο Amazon, μέσα στο The Wealth Network θα έχετε άμεση, αποκλειστική, exclusive πρόσβαση στα trainings που ακολουθεί ο Τζέσε και οι top eBay και Amazon sellers του. Μιλάμε για ανθρώπους που κάνουν εκατομμύρια σε τζίρο, Amazon και eBay, και θα έχετε πρόσβαση σε αυτά τα techniques, σε πιο advanced τεχνικές και από το Spider Technique, σε ειδικά πράγματα που προφανώς ο Τζέσε δεν μπορεί να τα μοιράζεται με όλους. Είναι λογικό. Okay, κάθε marketer, όπως και εμείς, τα κρατάμε για την ομάδα μας. Θα έχουμε άμεση πρόσβαση λοιπόν σε όλες αυτές τις μυστικές γνώσεις και τεχνικές στο The Wealth Network που θα μας βοηθήσουν όχι μόνο στο Infinii, αλλά και στο ήδη. Οπότε πάμε ένα level πιο πάνω. Okay, I believe we have covered about 99.99% of all what's going on here with Infinii. Just for a closer, Jesse, again to express me and my team's gratitude for having you here, for the tons of value you are going to provide us within the Wealth Network, and we honestly cannot wait for December 1st. Oh, thanks. Oh, my pleasure. I'm just excited to be here. Thanks for having me on this call. Like I said, you're a great leader, and I'm sure your team knows that. And I was just reaching out to the best of the best
that I want to partner up with so we can expand all of our teams to have that edge in the marketplace that no other team will have. And everyone on this call, if they take action with our tools and our trainings, there's no way that you can't make an income from it. And there's no way that your income will not increase. So I would definitely, once we're out, once our marketing system is out, once Infinii is launched, take massive action now, because this is just the beginning. We're expecting to have like over 100,000 members in the next 6 to 8 months. So it's going to grow really, really fast. And just a reminder, Jesse, how many days starting midnight today the invitations will be open? They want to get 7,000 people in. So once they got 7,000 people in, it will be shut down for another couple of days until next week. But I'm expecting it should be open for a few days. It should be okay for a couple of days. Okay. Οπότε, όπως ποντζέσαι, παιδιά, μέχρι να συμπληρωθούν 7.000 άτομα, 7,000 people, καλό είναι, παιδιά, άμεσα από 8 το πρωί Ελλάδος, σε λίγες ώρες που θα ανοίξουν δηλαδή τα invitation links, εσείς θέλετε σοβαρά, μην χάσετε λεπτό, γιατί με το που κλείσουν 7.000 θέσεις, θα κλείσει πάλι. Okay. Thanks again, Jense. Thank you all. Any questions you may have from this presentation, please talk directly to your sponsors. Μιλήστε στο group μας, με τους upline σας, μέσα στο Facebook group μας, να πάρετε άμεσα τα invitation links. Again, thank you so much for your precious time, about 65 minutes since we started. Thank you so much, and we look forward for the Wealth Network and the Infinii December 1st. Awesome. Thanks, Bill. Thanks for having me. Thanks, everybody. Thank you. Bye-bye. Bye.